Ορίστε το ποτάκι σου. Για πες τώρα, πιστεύεις μπορείς να πεις το αφεντικό να σε προσλάβει? Σιγά μωρέ, καλώς φαίνεται θα με δεχτεί εύκολα. Δεν θέλω να σε στεναχωρήσω, αλλά ότι πας νοιάζεται μόνο για την παρτάρα του. Τι, κάνει πάρτι, λατρεύω τα πάρτι. Πότε το διοργανώνει να φέρω καμιά μπυρίτσα. Πας καλά, γορίνα μου. Έτσι και νομίζω αυτό μπροστά του θα σε πετάξει από το παράθυρο. Άρα δεν κάνει πάρτι, Κρίμα ρε φίλε, ήθελα κάτι καινούριο. Βαρύθηκα να συχνάω σε συγκρού, ενώ στα συγκρουόμενα είναι τα αγαπημένα μου από μικρό παιδί. Αχα, ωραία. Καλή επιβίωση, γιατί αυτός δεν τον έχει πιει τον καφέ του σήμερα. Ευχαριστώ. Το έχω, μην αγχώνεσαι. Άντε καλό πλήσιμο των πιάτων. Μόνο να μην αγχωθώ δεν μπορώ. Αυτός έχει σαλέψει για τα καλά. Μάλλον θα τον καμαρώνουν οι πρεζάκηδες στην αμόλια από ό,τι δείχνει. Καλημέρα κύριε Καναλάρχη. Καλημέρα. Ήρθες για τη θέση? Μάλιστα. Ωραία. Για να δούμε. Λοιπόν, πώς σε λένε σένα? Με λένε Χαράλαμπο Φλωρόπουλο. Τι Χαράλαμπο ρε βρώμερε ποτικομούρι. Μην μου πεις ότι σε λένε Μπάμπι. Είναι όνομα αυτό για μέλος του Banana Film Studio. Δεν τρέπεσαι λίγο? Μα κύριε... Μην αντιμιλάς. Λοιπόν, αν θες να έχεις μέλλον σε αυτή την οργάνωση, πρέπει να έχεις ένα όνομα άξιο της θέσης σου. Και να μην μιλήσω για το επώνυμο. Άμα αποτελούνται από συνθετικά, το πρώτο συνθετικό θα ίσχυε σίγουρα για σένα. Δεν καταλαβαίνω κύριε, γιατί με λέτε Φλωρό? Τι Φλωρό ρε μηγόφτημα, Φλόρο σε είπα. Τι σημαίνει αυτό? Α, καλά, πού τον βρήκαμε αυτόν ρε φίλε? Άρα την πήρα τη δουλειά. Πω ρε φίλε, πού μπλέξαμε? Προσλαμβάνεσαι για τώρα, αλλά να ξέρεις, έτσι και κάνεις καμιά βλακεία θα σε στείλω από εκεί που ήρθες. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ κύριε Καναλάρχη. Μια στιγμή, από εδώ και στο εξής όμως θα σε λένε... Το βρήκα. Από εδώ και πέρα θα σε λένε Ευάγγελο. Ευάγγελο τι? Το ίδιο με πριν, Φλωρόπουλε. Έτσι για να καταλάβεις από το μπούλικ που θα τρως, τι δείχνει ότι είσαι. Ευχαριστώ πολύ κύριε Καναλάρχη. Μην ανησυχείτε, πάντα στις υπηρεσίες σας. Πω ρε φίλε, τι νεολαία είναι αυτή. Ακόμη και ο Τζελάτος είναι πιο έξυπνος από δάφτους. Το άκουσα αυτό. Πάλι καλά δηλαδή, γιατί αλλιώς κουφός θα ήσουνα. Θα δεις φιλαράκο σου λίγο τι θα γίνει. Α, μπα, τι θα γίνει δηλαδή? Δεν ξέρω. Γι' αυτό σου είπα σε λίγο ότι κάτι θα γίνει. Μήπως να το πάρω πίσω αυτό που είπα για την νεολαία. Ο επόμενος για τη θέση παρακαλώ. Γεια σας. Γεια σου. Αν και από την εμφάνισή σου δεν σε βλέπω να μένεις υγιής μετά από αυτή την ας πούμε συνέντευξη. Τέλος πάντων, ας μπούμε στο ζουμί της υπόθεσης. Πώς σε λένε? Με λένε Μασάι. Τι Μασάι? Μασάι. Τι Μασάι που να πάρει ευχή? Μασάι. Έλεος πια. Πότε θα βρω κάποιον άξιο για αυτή τη θέση? Επώνυμο δεν έχεις? Όχι. Ωραία. Θα σου βρω εγώ ένα καλό. Για να σκεφτώ. Το βρήκα. Θα σε λένε Μασάι Σκατά. Θα ταιριάζει και με τη δουλειά που θα καταλήξει να κάνεις όταν σε διώξω μια και καλή. Μα κύριε, δεν έκανα τίποτα. Έκανες και πολλά μάλιστα μου ριψόνιο, ειδικά που ήρθες για τη θέση. Άντε φύγε από μπροστά μου. Καλώς κύριε. Σας ευχαριστώ για το ενδιαφέρον σας. Βασικά Μασάι, στάσου, μη φύγεις ακόμη. Έχω την καταλληλότερη δουλειά για σένα. Ακολούθησέ με. Είδες τελικά που μπορείς να φανείς και εσύ χρήσιμος. Ούτε εγώ το περίμενα. Λοιπόν, πάρε το πιγκάλ και πήγε να καθαρίσει τα σκατά από τις τουαλέτες. Πολύ ωραία δουλειά. Από τις καλύτερες. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Καναλάρχη. Τολμάς και με ειρωνεύεσαι, μωρή ανόητε στρουθοκάμιλε. Έχει χάρη που έχεις δουλειά και δεν έχεις καταλήξει ένα παγκάκι στο Σύνταγμα. Ίσα ίσα θα έπρεπε να χαίρεσαι. Άλλωστε η δουλειά αυτή σχετίζεται με το νέο σου επώνυμο.
Εντάξει κύριε, σας ευχαριστώ για τη δεύτερη ευκαιρία που μου δώσατε. Παρακαλώ, αλλά πρόσεξε καλά, γιατί θα έρθει άλλος βλάκας στη θέση σου και εσύ θα ψάχνεις υπόστεγο για να μην βραχείς. Έλα, τι θες? Για έλα από το γραφείο μου, σου έχω νέα. Το ρομπότ σου δεν χρειάζεται πλέον να καθαρίζει τις τουαλέτες. Α, ωραία, και βαριόμουν να το καθαρίζω όλο το απόγευμα. Βέβαια, γιατί δεν χρειάζεται. Ήρθε πριν λίγο ένας πανίβλακας ρε σκειτμπορτάς από το πατρινό καρναβάλι. Πήγε να μου παίξει το μάγκα και γι' αυτό τον έβαλα να πληρώνεται μωρέ, κάνοντας τις δουλειές του ρομπότ σου. Α, κατάλαβα. Μεγαλύτερο νούμερο από τον προηγούμενο. Δεν αντέχω άλλο. Το στούντιο κοντεύει να γίνει ψυχιατρίο. Έρχεται εδώ πέρα ο κάθε παλαβός. Τι να πεις κι εσύ ρε παλιόφιλε. Όλοι οι λύθοι μαζεμένοι μας ήρθαν. Τέλος πάντων, πάω στο γραφείο μου γιατί με βλέπω να τρώω ξύλο από τον τζελάτο που τον άφησα μόνο. Θέλει χαδάκια ο γλυκούλης. Α, κατάλαβα. Δουλειά ούτε σήμερα θα κάνουμε με τις ορέξεις του. Λοιπόν, άντε πήγαινε. Λες και θα κάναμε έτσι κι αλλιώς δουλειά με όλους αυτούς τους ηλίθιους που έρχονται κάθε 3 και λίγο. Καλή συνέχεια με τους υπέροχους εθελοντές σου. Επιτέλους, ο τελευταίος μας σημερινός υποψήφιος. Ας περάσει παρακαλώ μέσα στο γραφείο μου ο νέος μας υποψήφιος. Καλημέρα σας κύριε Καναλάρχη. Καλημέρα. Επιτέλους τουλάχιστον κάποιος ωραίος στην εμφάνιση. Για πες μου λοιπόν, για ποιο λόγο πιστεύεις ότι αξίζει τη θέση που θα σου προσφέρω? Λοιπόν, ορίστε τα χαρτιά μου κύριε Καναλάρχη. Όλα εδώ είναι, κανένα δεν λείπει. Μάλιστα, για να δούμε τι λέει εδώ. Έχεις από ό,τι βλέπω πτυχίο στα μαθηματικά, στη φυσική, στη βιολογία, στη χημεία, στη λογοτεχνία, στα αρχαία, στα λατινικά, στην πληροφορική και στην νεοελληνική γλώσσα. Ξεχάσατε το τελευταίο χαρτί, έχω και πτυχίο ιατρικής. Υπέροχα! Επιτέλους, κάποιος άξιος για θέση στο Banana Film Studio. Όμως δεν τελειώσαμε. Πώς σε λένε σένα? Με λένε Αλεξέη Μαρκόπουλο. Είσαι αλλοδαπός? Μισός από τη ΣΥΠΑ και μισός Έλληνας. Α, ώστε από εκεί έρχεται το όνομα Αλεξέη. Μην ανησυχείς, ωραίο όνομα και επώνυμο έχεις. Γι' αυτό με τις δυνατότητες που έχεις και τα πτυχία που κατέχεις σου αξίζει μια τέλεια θέση για την οργάνωσή μας. Ωραία, και ποια είναι αυτή η θέση? Από σήμερα λοιπόν θα είσαι... Ναι... ο μπάτλερ μου! Με συγχωρείτε λίγο, πρέπει να πάω στο μπάνιο. Έλα μάνα, το σχέδιο δεν έπιασε. Τα κλεμμένα πτυχία του αδερφού μου δεν έπιασαν, ούτε και καλά κατάγομαι από τη ΣΥΠΑ. Ο τύπος τα καταλαβαίνει όλα. Εγώ στα έλεγα, εσύ δεν μ' άκουγες όμως. Καλή επιβίωση. Α, όχι, δεν κατάλαβες. Μου έδωσε δουλειά απλά πιο χάλια και από τη μουράκλα του. Α, τέλεια τότε. Είδες τελικά που κάνουμε κι εμείς οι μεγάλοι λάθη. Τι δουλειά έχεις? Μπάτλερ. Τι μπάτλερ τσόκαρο. Καλή διασκέδαση. Πω ρε φίλε, την έβαψα. Γεια σας και πάλι κύριε Καναλάρχη. Γεια σου Μπάζο, τα άκουσα όλα. Για πες ποιο είναι το πραγματικό σου όνομα. Μπάμπης Φλωράκος. Τι φάση όλοι σας οι ηλίθιοι με τα ονοματεπώνυμα. Κανένα σοβαρό σε αυτόν τον κόσμο. Άντε χάσω από μπροστά μου βρώμο χιμπατσί που θα μου πεις και ψέματα. Σας παρακαλώ κύριε φίλο, μία ακόμη ευκαιρία. Ένα ίσον κανένα Μπάζο. Έτσι κι αλλιώς δεν σ' αξίζει. Μα κύριε... Αρκετά πια από αυτές τις συνεντεύξεις. Ώρα να πει ένα τέλος σε αυτή την ιστορία. Αυτή είναι η υπέρτατη τεχνική του Καναλάρχη. Απόλυεσαι!